Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αποτυπώματα. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Τον Νοέμβριο του 1979, ένα τραγικό συμβάν συγκλώνησε την κοινή γνώμη σε Κύπρο και Ελλάδα. Ήταν η δολοφονία με βίαιο τρόπο του Κύπριου μοναχού Φιλουμένου στους Αγίους Τόπους. Ο Φιλούμενος, τον οποίο το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων ανακήρυξε επίσημα Άγιο το 2009, καταγόταν από το χωριό Ορούντα της Λευκωσίας και υπηρέτησε την αγιοταφική αδελφότητα για 45 χρόνια ως μοναχός. Και τη δολοφονία συνελήφθηκε αργότερα ένας Εβραίος φανατικός. Παρά ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια, η δολοφονία του Αγίου Φιλουμένου προκαλεί μέχρι και σήμερα πολλά ερωτηματικά. Η εκπομπή θα εξετάσει τους λόγους της δολοφονίας σύμφωνα με τα νέα στοιχεία από έρευνες που έγιναν τα τελευταία χρόνια, τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε το θέμα το Ισραήλ, καθώς επίσης και τις αντιδράσεις του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, της Κύπρου και της Ελλάδας μετά τη δολοφονία. Καλεσμένοι μας είναι ο Μητροπολίτης Βόστρων και εξάρχος του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων στην Κύπρο, Τιμόθεος, ο οποίος γνώριζε προσωπικά τον Άγιο Φιλούμενο, και ο συνάδελφος, ο συνεργάτης της εκπομπής μας, ο Χρήστος Ιακώβου, Διευθυντής του Κυπριακού Κέντρου Μελετών. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Καλώς σας βρήκα. Ξεκινάμε χωρίς καμία καθυστέρηση για να τα προλάβουμε. Τι γνωρίζουμε για τα πρώτα χρόνια της ζωής του Αγίου Φιλουμένου? Ο Άγιος Φιλούμενος ήταν ένας δόκιμος μοναχός εδώ στην Πόνιο του Σταυροβουνίου, από την οποία και ήρθε στην Αγία Πόλη μαζί με τον αδελφό του τον Ελπίδιο, προκειμένου να ενισχύσουν το έργο της αγιοταφητικής αδελφότητος και να μονάσουν εκεί στην Αγία Γη. Οι όλοι βιωτοί του τότε μοναχού, δοκί μοναχού, ήταν πραγματικά ενάρετοι και οπωσδήποτε, όπως όλοι οι μοναχοί και οι αδελφοί της αγιοταφητικής αδελφότητος, με τη σειρά του έλαβε τα διάφορα αξιώματα, χειροτονήθηκε διάκονος, πρεσβύτερος, υπηρέτησε σε πάρα πολλές θέσεις σπουδαίες βεβαίως για το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων ως ηγούμενος σε διάφορες μονές, και εκεί επέδειξε όχι μόνο ζήλο επενετό, αλλά και μία βιωτή ενάρετη, επαναλαμβάνω, η οποία πράγματι κοσμεί την Εκκλησία των Ιεροσολύμων, η οποία και σεμείνεται για την προσωπικότητά του και για το έργο του. Χρήστο, όταν θες κάτι να προσθέτεις? Απλώς να προσθέσω στα πρώτα χρόνια της ζωής του, σύμφωνα με το βιογραφικό του που είναι καταγεγραμμένο από το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, γεννήθηκε το 1913. Η καταγωγή του είναι από την Ορούντα. Πολλοί πιστεύουν ότι γεννήθηκε στην Ορούντα, όμως γεννήθηκε στη Λευκωσία. Ο πατέρας του Γεώργιος και η μητέρα του Μάγδα, Μαγδαληνή, είχαν και το προσωνύμιο Ορουντιώτες. Το κατακόσμο όνομα ήταν Σοφοκλής Χασάπης και ήταν δίδυμος αδερφός με τον Αλέξανδρο Χασάπη, τον μετέπειτα Ελπίδιο, όταν πήγαν στο Πατριαρχείο, όταν μόνασαν, ο ένας πήρε το όνομα μαζί. Ναι, όταν μόνασαν όταν εκάρισαν μοναχοί, πήραν ο ένας το όνομα Φιλούμενος και ο άλλος Ελπίδιος. Γεννήθηκαν το 1913. Η οικογένεια ήταν πολύ μεγάλη. Επέζησαν 10 παιδιά, είχαν περισσότερα οι 13, έτσι. Και επέζησαν 10 και μεγάλωσε στην παλιά πόλη της Λευκωσίας, εκεί που είναι οι ενορίες του Τρυπιώτη και του Αγίου Σάβα. Σε ηλικία 13 ετών με 14 πήγαν και τα δύο αδέρφια στο μοναστήρι του Σταυροβουνίου, το οποίο είναι γνωστό για τον μοναστικό του βίο, και εκεί τους υποδέχτηκε ο τότε γέροντας ο Βαρνάβας, αν και αρχικά είχαν πάει χωρίς την ευλογία, την ευχή των γονέων τους, εν τούτοις συνένεσαν οι γονείς τους αμέσως μετά, γιατί τα παιδιά ήθελαν να ακολουθήσουν τον μοναχικό βίο.
Αργότερα, εκεί έμεινα για περίπου 7 χρόνια, 6 με 7 χρόνια, επισκέφθηκε τη Μονή Σταυροβουνίου ο τότε Αρχιεπίσκοπος Ιορδάνου Τιμόθεος, ο οποίος το 1935 έγινε Πατριάρχης Ιεροσολύμων και παρέμεινε επί 20 συναπτά έτη μέχρι το 1955 Πατριάρχης Ιεροσολύμων, ο οποίος προσκάλεσε τα δύο παιδιά να πάνε να ακολουθήσουν σπουδές στο γυμνάσιο του Πατριαρχείου, στη σχολή του Πατριαρχείου. Και πήγαν εκεί, το 1937 εκάρισαν μοναχοί, ο ένας με το όνομα Φιλούμενος και ο άλλος με το όνομα Ελπίδιος, και ο Ελπίδιος δεν παρέμεινε για το υπόλοιπο του μοναχικού του βίου στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Είχε έρθει για ένα διάστημα στη Μονή Μαχαιρά, μετά είχε πάει στο Άγιον Όρος και σε κάποιες άλλες. Τελικά πέθανε το 1983, αν θυμάμαι καλά, στο Άγιον Όρος. Αυτά είναι το 1943 είχε χειροτονηθεί σε πρεσβύτερον και έμεινε για 45 συναπτά έτη ο Φιλούμενος υπηρετώντας το Πατριαρχείο, το παλέφατο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, σε μια περίοδο ταραγμένη. Δηλαδή είχε ζήσει, είχε πάει επί Βρετανικής Αποικιοκρατίας, επί Βρετανικής εντολής που ήταν η Παλαιστίνη. Είχε ζήσει τον πόλεμο του 1948, τον πρώτο Αραβο-Ισραηλινό πόλεμο, τον πόλεμο του 1967, τον πόλεμο των 6 ημερών και τον πόλεμο του Ιόμ Κιπούρ του 1973 και παρέμεινε εκεί μέχρι τη δολοφονία του τον Νοέμβριο, τη βία δολοφονία του τον Νοέμβριο του 1979. Πανερωτάτε, εσείς πότε το γνώρισατε? Εγώ εντάχθηκα στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων το 1967 και παρέμεινα εκεί, μέχρι σήμερα βεβαίως είμαι εκεί μέλος του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Γνώρισα τον Άγιο Φιλούμενο ως ηγούμενο στο προφήτη Ηλία, ένα μοναστήρι που είναι κοντά στην παλαιά πόλη των Ιεροσολύμων, αλλά και προ του διορισμού του εκεί τον συναντούσα τακτικά όταν ερχόταν και επισκέπτεται έναν ιεράρχη, τον Λίδης και μετέπειτα Βόστρον Ημένεο, με τον οποίο ήσαν πάρα πολύ πνευματικά συνδεδεμένοι, ήσαν σχεδόν δύο ψυχές ενωμένες. Κάτω από βεβαίως τους ένωνε η αγάπη για τον Χριστό, την Εκκλησία και η κοινή πνευματική ζωή. Ο πατήρ τότε Φιλούμενος ήταν ένας άνθρωπος πολύ σοβαρός, πολύ αυστηρός. Η μόνη του ενασχόληση στην προσωπική ζωή και γενικά στο να ακολουθεί τις εντολές της Εκκλησίας. Με τον εαυτό του δηλαδή, όχι με τους γύρω του. Με τους γύρω του όταν κάποτε εκτρέπονται ιδιαίτερα σε θέματα πίστεως. Η όλη του όμως βιωτή εξανάγκαζε, υπέβαλε μάλλον τον σεβασμό και την εκτίμηση στο πρόσωπό του. Εγώ τον εθιμούμαι προσωπικά σαν ένα φιλήσυχο άτομο, το οποίο ασχολείται με τα βιβλία, με την ανάγνωση βεβαίως ως επιτοπλίστων και την ερμηνεία της Αγίας Γραφής. Παρόλο ότι υπηρετούσε και σε εξωτερικές άλλες υπηρεσίες του Πατριαρχείου, εν τούτης, όταν ερχόταν στα Ιεροσόλυμα, εφιλοξενείτο από τον Μητροπολίτη φίλο του Αρχιερέα, και εκεί πάρα πολλές ώρες τα απογεύματα δαπανούσαν έξω από το ανεξώστη του σπιτιού του Αρχιερέως, προσιλωμένοι επάνω στα βιβλία της ερμηνείας των Αγίων Γραφών. Και αυτό βέβαια μας έδινε ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα που θα έπρεπε όλοι μας να ακολουθήσουμε. Και είναι τεράστια και συζήτηση η ερμηνεία των Αγίων Γραφών.
Ακόμα και ανοίγω παρέθεση για αυτό το θέμα. Ακόμα και ανάμεσα σε εσάς τους ιερωμένους είναι ένα θέμα τεράστιο. Κοίταξε, το να λέει ο καθένας τη γνώμη του είναι μια θέση, αλλά να στηρίζει τα επιχειρήματά του επάνω στην παράδοση των πατέρων, αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Οπότε και ο Άγιος τότε Βόστρον, αλλά και ο πατήρ Φιλούμενος είχαν ως βάση το συζητήσεό του τους πατέρες της Εκκλησίας μας. Υπάρχει κάποιον περιστατικό μαζί σας που να το θυμάστε έντονα? Κάτι προσωπικό δεν μπορώ να θυμηθώ. Βεβαίως, σαν νέοι δεν λαμβάναμε απόλυτα υπόψη μας τις συμβουλές τις οποίες μας έλεγαν, ιδιαίτερα να εντρυφούμε συγγραφές, να διαβάζουμε πνευματικά βιβλία. Ήταν ιδιαίτερα ο πατήρ Φιλούμενος, όταν συναντούσε κάποιον, του έλεγε δυο λόγια αγάπης πατρικά για να τον συνετίσει, να τον καθοδηγήσει στην πνευματική πορεία που πρέπει κάθε μοναχός αλλά και κάθε χριστιανός να ακολουθήσει. Οπότε αυτά που θυμάμαι ήταν οι συμβουλές και η μεγάλη υπομονή που έδειχνε πολλές φορές όταν κάποιος περιτριγύριζε στην νεανικότητα που είχαμε βεβαίως τότε, περιτριγυρίζαμε και ίσως να ενοχλούσαμε με την παρουσία μας, με τον τρόπο με τον οποίο συζητούσαμε ή γελούσαμε, να ενοχλούσαμε την μελέτη των πατέρων αυτών. Αλλά ουδέποτε δεχτήκαμε μία επίπληξη ή μόνο συμβουλές αγάπης και φροντίδος πνευματικής για εμάς τους ίδιους. Είχε επαφή εκτός από εσάς τους ιερωμένους, είχε και επαφή με λαϊκούς? Είχε βεβαίως και είχε επαφή με λαϊκούς και υπάρχουν πάρα πολλοί πιστοί ορθόδοξοι χριστιανοί, οι οποίοι βεβαίως μιλούν αραβικά, οι οποίοι είχαν συναστραφεί τον Άγιο και έχουν αποκομίσει τις αξέχαστες πνευματικές εμπειρίες και που ήταν η κάθε συμβουλή του ήταν ένας οδοδείκτης προκειμένου να συνεχίσουν τον αγώνα τους στη δύσκολη εκείνη περίοδο, αλλά και στην πνευματική τους τελείωση που είναι σκοπός κάθε χριστιανού. Πάμε τώρα και στα της δολοφονίας. Χρήστο, πού έγινε η δολοφονία? Η δολοφονία έγινε σε έναν ιερό χώρο των Αγίων Τόπων για εμάς τους χριστιανούς, στο φρέαρ του Ιακώβ. Η πηγάδι του Ιακώβ, ο οποίο βρίσκεται σήμερα, είναι στη δυτική όχθη του Ιορδάνη, στην Παλαιστινιακή Αρχή. Τότε όμως ήταν πριν την υπογραφή των συμφωνιών του Όσλο, πριν την εγκαθίδρυση της Παλαιστινιακής Αρχής το 1994 και ήταν υπό Παλαιστινιακό έδαφος, υπό Ισραηλινή κατοχή, έδαφος το οποίο κατέλαβε το Ισραήλ αμέσως μετά τον πόλεμο του 1967, τον πόλεμο των 6 ημερών. Ο Σεβασμιότατος είχε πάει τότε το 1967, αμέσως μετά τον πόλεμο, και βίωσε αυτή την αλλαγή πολύ... Ήταν έντονη η αλλαγή, Πανερωτάτε? Κοιτάξτε, εγώ ήδη πήγα μετά το 1967, μετά την παρουσία εκεί των Ισραηλινών στις περιοχές των Ιορδανών, γιατί πριν ήταν η Ιορδανία εκεί, και οπωσδήποτε από ό,τι άκουγα από τους παλαιότερους, υπήρξε μια εμφανής έτσι αλλαγή στον τρόπο των σχέσεων της Εκκλησίας και της Ισραηλινής πολιτείας. Είχε κάποια θρησκευτική σημασία το συγκεκριμένο φρέαρ του Ιακώβ, σωστά το λέω? Ναι, ναι. Να προσθέσω όμως πάνω σε αυτό. Ναι, Χρήστο. Όπως πολύ σωστά έχει πει ο Σεβασμιότατος, η περιοχή εκείνη της δυτικής όχθης του Ιορδάνη την κατέλαβε η Ιορδανία μετά τον πόλεμο του 1948, όταν απέτυχε να εφαρμοστεί το σχέδιο διχοτόμησης της Παλαιστίνης που πρότεινε ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Και ξέσπασε ο πρώτος πόλεμος, το Ισραήλ πήρε κάποια εδαφή και με τον πόλεμο το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων
η βάση του στα Ιεροσόλυμα ήταν κάτω από Ιορδανικών έλεγχων. Και το 1967 γίνεται αυτή η αλλαγή. Εκεί τότε, σε αυτές τις περιοχές, ενώ στην Δυτική Όχθη, κυρίως στη Δυτική Όχθη του Ιορδάνη, αλλά και στην Χερσόνησο του Σινά, την οποία κατέλαβε από την Αίγυπτο το Ισραήλ, άρχισε μια πολιτική επικισμών, την οποία Χερσόνησο του Σινά εγκατέλειψαν λόγω της συμφωνίας του Camp David, αλλά και στη Λωρίδα της Γάζας. Κυρίως στη Δυτική Όχθη του Ιορδάνη άρχισαν να δημιουργούνται εβραϊκοί επικισμοί. Στο συγκεκριμένο χώρο δεν υπήρχαν εκεί στην Νάπλους, που το φρέαρ του Ιακώβ βρίσκεται στην αυτό που είναι η παλιά πόλη Ναπλούς, στην είσοδο στη Σχέμ, τη μαγιά την πόλη. Η Ναπλούς είναι αραβοποιημένη λέξη της ελληνικής Νεάπολης. Λοιπόν, και είναι πλησίον σε ένα προάστιο της Ναπλούς το φρέαρ του Ιακώβ. Τώρα, το φρέαρ του Ιακώβ είναι ο συγκεκριμένος χώρος, ανανοήστηκε ο συγκεκριμένος χώρος που σύμφωνα με το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, εκεί έγινε η συνάντηση του Χριστού με την Σαμαρίτιδα και ο γνωστός διάλογος που αποκαλύπτει την φύση του εκεί ο Χριστός στην Σαμαρίτιδα. Εξού υπάρχει και μοναστήρι εκεί της Αγίας Φωτεινής της Σαμαρίτιδος. Αυτό είναι για τους χριστιανούς, είναι ένας σημαντικός χώρος, τον οποίο για αιώνες χρησιμοποιούσαν ως λατρευτικό χώρο. Για τους Εβραίους όμως υπάρχει μια αναφορά και υπάρχουν διαφωνίες μεταξύ των αρχαιολόγων που ασχολούνται με τη βιβλική αρχαιολογία. Η αναφορά στη Γένεση που μιλά για τον φρέαρ του Ιακώβ, όταν τα δύο παιδιά του Αβραάμ, ο Ισαάκ και ο Ισάβ, εξαπάτησε ο Ιακώβ τον Ισάβ και πήρε τα πρωτοτόκια και πήρε τη μερίδα του λέοντος στην κληρονομιά. Έφυγε, πήγαινε εκεί, σε αυτή την περιοχή, αγόρασε χτήματα και εκεί έκανε το πηγάδι αυτόν το οποίο ονομάζεται φρέαρ του Ιακώβ. Όμως οι Εβραίοι δεν είχαν σε προηγούμενους αιώνες διεκδικήσει ή να το θεωρούν σημαντικών λατρευτικών χώρων. Ήταν λατρευτικός χώρος τον οποίο αναγνωριζόταν η παρουσία εκεί του Πατριαρχείου, του Ορθοδόξου Πατριαρχείου των Ιεροσολύμων. Το τι έγινε μετά θα δούμε στην πορεία. Μπορεί να μας πει όμως και ο Σεβασμιότατος. Ναι, παρακαλώ, Παναγιώτη. Ναι, το φρέαρ του Ιακώβ βεβαίως για τους χριστιανούς έχει μεγάλη σημασία, διότι εκεί για πρώτη φορά ο Χριστός απεκάλυψε στη Σαμαρίτιδα, σε αυτήν την γυναίκα η οποία είχε έναν έκλειτο βίο μέχρι εκείνη τη στιγμή, ότι αυτός είναι ο ίδιος ο Θεός, ο λαλών μετά σου, αυτός είναι και ο Κύριος και ο Θεός. Οπότε και εκεί είπε και την φράση ότι πνεύμα ο Θεός και τους προσκυνούς αυτών είναι πνεύματι και αληθεία διπροσκυνεί. Δηλαδή για την Εκκλησία είναι ένα πολύ σημαντικό προσκύνημα, το οποίο συνδέεται με τη θεολογία της Εκκλησίας. Πέραν τούτου, βεβαίως, εκεί επί 20 αιώνες υπάρχει μια ζωντανή και αδιάκοπη παρουσία της Ορθοδόξου Εκκλησίας και μάλιστα είναι μεγάλο προνόμιο το ότι αυτό σήμερα φυλάσσεται και κατέχεται από το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, που έχει έναν ελληνοπρεπή, ελληνοχριστιανικό χαρακτήρα και τον οποίο προσπαθεί πάση θυσία να διαιωνίσει, να μεταδώσει δηλαδή και στις άλλες γενναίες, και οπωσδήποτε στην προσπάθεια του αυτή επιδέχεται πάρα πολλές επιθέσεις και πολλούς πειρασμούς, διότι όπως είπε και ο κ. Ιακώβ, ότι ένα τέτοιο προσκύνημα το διεκδικεί και η Ιουδαϊκή θρησκεία και κοινότης, η οποία το θεωρεί και όπως είναι βεβαίως, το πιστεύουμε και εμείς αυτό, ότι είναι δημιούργημα του Πατριάρχου Ιακώβ. Οπότε τυχόν εγκατάλειψη του προσκυνήματος αυτού ή από τους Ορθοδόξους ή από τους χριστιανούς γενικότερα συνεπάγεται οπωσδήποτε έναν έλεγχο κάτω από την
Ιουδαϊκή θρησκεία και διοίκηση, αν αυτό βεβαίως ποτέ επέλθει, που είναι απεφεκταίο από την δική μας πλευρά. Ο Άγιος Φιλούμενος ήταν εκεί τη συγκεκριμένη μέρα του Νοεμβρίου του 1979 για προσκύνημα? Όχι, ο Άγιος Φιλούμενος ζούσε στο μοναστήριο αυτό από την ημέρα του διορισμού του. Και επειδή ήταν φυλακόλουθος, σας ανέφερα προηγουμένως ότι ήταν εναρέτου βιωτής, δηλαδή αυτό συνεπάγεται ότι τελούσε ανελιπώς όλα τα πνευματικά και εκκλησιαστικά λειτουργικά καθήκοντα που ένας μοναχός και ένας κληρικός θα πρέπει να επιτελεί. Οπότε ήταν αδιάλειπτη η επιτέλεση των εφημεριακών του καθηκόντων. Δηλαδή εκεί έστω και μόνος, όπως ήταν, πήγε στον ναό, στο παρεκκλήσιο αυτό το οποίο υπήρχε. Σήμερα υπάρχει βεβαίως ένας μεγάλος και ωραίος ναός, ο οποίος έχει εκ των υστέρων ολοκληρωθεί, και προκειμένου να προσευχηθεί. Και συνέπεφτε να είναι και η ημέρα με το νέο μερολόγιο της εορτής του, της ονομαστικής του εορτής. Ο Άγιος βρέθη με το επιτραχύλιό του. Τελούσε εκείνη την ώρα την ακολουθία του Εσπερινού. Όταν του επετέθη ένας ή περισσότεροι δράστες βέβαια, και αντιλαμβάνεστε ότι η ψυχή του ήταν ήδη δοσμένη στο Θεό και ήταν ήδη πανέτοιμος, μάλιστα και πολλές μέρες αλλά και πολλές και μήνες πριν είχε δεχθεί διάφορες απειλές, μάλιστα του είχαν γιατί τον απειλούσαν? Τον είχαν απειλήσει ότι να φύγεις από εδώ, τι θέλεις και κρεμάς εικόνες και σταυρούς στο χώρο αυτό, το οποίος ανήκει στους Ιουδαίους, εμάς. Υπήρξαν δηλαδή τέτοιες περιπτώσεις. Ήταν οργανωμένο η δολοφονία ή έγινε απλώς επειδή κάποιος ήταν φανατικός και ξύπνησε μια καλή πρωία και έβγαλε αυτόν τον φανατισμό του προς τον Άγιο? Να δούμε τα γεγονότα. Ναι, ακριβώς. Ο Φιλούμενος είχε πάει εκεί στις 8 Μαΐου του 1979. Λίγους μήνες πρώτης δολοφονίας. Ήταν πράος. Πήγαινε εκεί πέρα, δεν είχε προστριβές. Οι κάτοικοι στη γύρω περιοχή, υπάρχει ένας καταβλισμός, ο Ασκάρ, ο οποίος είναι καταβλισμός Παλαιστινίων προσφύγων από το 1948, από τον πρώτο Αραβο-Ισραηλινό πόλεμο. Όμως, επειδή μπορούσαν να μετακινηθούν, ήταν υποκατοχή έδαφος, μπορούσαν να μετακινηθούν εκεί Εβραίοι, οι οποίοι, έχω πει προηγουμένως, ότι άρχισαν να πηγαίνουν γύρω στη Δυτική Όχθη του Ιορδάνη, εκεί που υπήρχαν ιεροί χώροι, οι οποίοι είναι διασυνδεδεμένοι με την Παλαιά Διαθήκη, και ειδικά αυτοί οι φανατικοί, οι έπικοι, οι πλήστοι εκ των επίκων προέρχονται από αυτά τα φανατικά στοιχεία. Ένα μεγάλο μέρος ήταν και Αμερικανοεβραίοι, θα δούμε στην πορεία, οι οποίοι θεωρούσαν ότι είναι ντροπή αυτούς τους ιερούς χώρους των Εβραίων, ιδιαίτερα μετά τις νίκες του Ισραήλ στον πόλεμο του 1948 και του 1967, την αναγνώριση του κράτους του Ισραήλ, το θεωρούσαν αδιανόητο ότι έπρεπε να τις κατέχουν ξένες θρησκείες, αλλοδοξοί. Λοιπόν, όπως είπε και ο Σεβασμιότατος, υπήρχαν επεισόδια, κατεγράφησαν επεισόδια, υπήρχε μια ένταση των τελευταίων καιρών πρώτης δολοφονίας του. Όταν έγινε η δολοφονία του, πρέπει να σταθούμε σε αυτά τα γεγονότα, εισήρθεν αυτός που εισήρθε μέσα στη μονή, ενώ τελούσε, λένε, μόλις είχε ολοκληρώσει τον Εσπερινών, και του επιτέθηκε με μια χειροβομβίδα. Ήταν ένα άτομο δηλαδή? Σύμφωνα με τα αρχεία της αστυνομίας. Έτσι. Όμως τις προηγούμενες μέρες έγιναν... Δεν υπήρχαν μαρτυρίες? Οι μαρτυρίες ήταν μετά. Ήταν από κάποιον ο οποίος είδε κάποιον να απομακρύνεται. Αλλά υπάρχουν μαρτυρίες ότι λίγες μέρες προηγουμένως έγινε επεισόδιο εναντίον του Φιλουμένου από ομάδα Εβραίων φανατικών, οι οποίοι επισκέφθησαν εκείνον τον χώρο. Το θέμα είναι ότι δεν συνελήφθηκε
κανένας τότε και συνελήφθηκε αρχικά το πόρισμα ή μάλλον η πρώτη ανακοίνωση μιλούσε για δολοφονία από χειροβομβίδα, η οποία αυτή παρέπεμπε, επειδή ήταν Άραβες εκεί πέρα, συνειρμικά σε Άραβες οι οποίοι είχαν επιτεθεί στο μοναστήρι. Όμως αποδείχτηκε αργότερα ότι πέραν από την, αν το έριξε τη χειροβομβίδα, δεν πέθανε, τραυματίστηκε και έγινε μια πάλι, θα λέγα, που εκεί τελείωσε τον φιλούμενο με το τσεκούρι. Εξού και παρουσιάζεται στις αγιογραφίες του Αγίου Φιλουμένου, παρουσιάζεται να χτυπάει κάποιος με το τσεκούρι και να το αποκόπτει τα δάχτυλα. Τα πράγματα όμως παρέμειναν σε μια κατάσταση έντονης αμφισβήτησης, κυρίως και από το Πατριαρχείο, και από Ελλάδα και από Κύπρο, οι οποίοι ζητούσαν διαλεύκανση του ζητήματος και ο δολοφόνος συνελήφθηκε ακριβώς περίπου τον Νοέμβριο, 17 Νοεμβρίου του 1983. Βλέπουμε τώρα τη φωτογραφία του. Αυτός είναι η μοναδική φωτογραφία την οποία με πολύ κόπο βρήκαμε σε Ισραηλινή εφημερίδα, η οποία δεν θα εξηγήσω γιατί. Είναι για πρώτη φορά τη δείχνουμε εμείς εδώ στα αποτυπώματα. Είναι Εβραίος και αντιλαμβάνεστε για να εξηγήσω, είναι Εβραίος από το Αφγανιστάν η καταγωγή του. Λοιπόν, συνελήφθη 4 χρόνια μετά. Και αυτό το 83 δηλαδή. Ναι. Και έγιναν και κάποια άλλα επεισόδια. Κάποιες άλλες δολοφονίες. Από τον ίδιο? Όχι. Από τον ίδιο έγιναν δολοφονίες, αλλά Εβραίων. Προηγουμένως και Αράβων. Ήταν αυτό που λέμε κατά συρροή δολοφόνος. Και το συνέλαβαν όταν πήγε πάλι να κάνει επίθεση στο ίδιο το μοναστήρι της Αγίας Φωτεινής. Ενεργούσε μετά από εντολές κάποιου? Παρακαλώ, ναι. Βλέπω τώρα στον υπότιτλο ότι πρόκειται περί δολοφονίας Κυπρίου μοναχού. Ξέρετε ότι η Εκκλησία, πέραν από τις έρευνες που έχει κάνει η πολιτεία, επικεντρώνεται στο μαρτύριο του Αρχιμανδρίτου. Αυτό είναι κάτι πολύ βασικό. Δεν είναι απλώς μια δολοφονία. Είναι μαρτύριο γιατί? Διότι είπαμε ότι ο Άγιος είχε δείξει δείγματα όχι μόνο οσιότητος βίου, αλλά και ομολογίας. Να κάνουμε τον τίτλο δηλαδή, το μαρτύριο και η δολοφονία. Να αλλάξουμε τον τίτλο. Το μαρτύριο του Αγίου Φιλουμένου είχε δείξει δείγματα αγιότητος βέβαια, και πιστεύω, να μου πείτε είναι λίγο σοβαρό αυτό το οποίο θα πω, ότι ίσως ήταν και παραχώρηση Θεού προκειμένου να προβληθεί το πρόσωπό του λόγω της αγιότητος του βίου του. Δηλαδή ο Κύριος ίσως επέτρεψε να δοκιμαστεί με το μαρτύριο αυτό, για το οποίο ήταν έτοιμος. Πολλές φορές έλεγε ότι με απειλούν, αλλά είχε δεχθεί τις απειλές αυτές, αλλά επέμενε στο να παραμένει στο φρέα του Ιακώβ και να επιτελεί το αγιοταυτικό του καθήκον. Αυτό είναι κάτι... Το όνομα αυτού του δολοφόνου είναι Άσερ Ράμπι, στην πορεία, ο οποίος είναι συγκεκριμένες οι πληροφορίες σχετικά, και θα εξηγήσω γιατί, σχετικά με τη ζωή του. Άλλες πηγές μιλούν ότι γεννήθηκε το 1946 στο Αφγανιστάν και μετακινήθηκε αμέσως η οικογένειά του στην Ιερουσαλήμ. Άλλοι λένε ότι γεννήθηκε το 1948 στην Ιερουσαλήμ. Το πιο πιθανό είναι ότι γεννήθηκε στο Αφγανιστάν και μετακινήθηκε η οικογένειά του, έζησε τα παιδικά του χρόνια στην Ιερουσαλήμ και μετακινήθηκε αργότερα σε έναν προάστιο του νοτιού Τελαβίβ, το Σαμπίρα. Είναι μια περιοχή φτωχογειτονιά. Ξέρεις, Χριστό, απλώς για να συνεχίσω και λίγο την ερώτηση μου από εκεί προηγουμένως. Αυτός λειτουργήσε από μόνος του, από το φανατισμό του, ή εκτελούσε διαταγές, εντολές? Όχι. Το όχι, πού πάει? Εκτελούσε σε ποιον που τα δύο? Πρέπει να πω τα γεγονότα. Αρχές Μαρτίου, συγκεκριμένα 7 Μαρτίου του 1979, αυτός δολοφόνησε με τσεκούρι έναν ιατρό στο Τελαβίβ,
σε μια πολύ γνωστή λεωφόρο Ρότσαϊλντ, τον Νταβίτ Κογκάν, γυναικολόγο, ο οποίος ήταν γνωστός ότι έκανε εκτρώσεις, οι οποίες βεβαίως είχαν περιορισμούς στο Ισραήλ τότε. Πήγε απόγευμα και ενώ ήταν έτοιμος να τον εξετάσει, τον χτύπησε. Έφυγε, απλώς υπήρχε μια μαρτυρία ενός ζεύγους, το οποίο τον είδε να μπαίνει κάποιος κακοντημένος μέσα στο ιατρείο, αλλά δεν έδωσαν πολλές λεπτομέρειες. Ένα μήνα αργότερα, τον Απρίλιο, αρχές Απριλίου του 1979, έγινε μια επίθεση στη Λόντ, στην πόλη η οποία είναι πολύ κοντά στο αεροδρόμιο του Τελαβίβ, και εκεί αυτός δολοφόνησε με όπλο, έριξε και χειροβομβίδες, έκανε επίθεση σε μια οικογένεια Αράβων, μουσουλμάνων, σκότωσε τον πατέρα και τις δύο κόρες και τραυμάτισε σοβαρά τη μητέρα και τις άλλες τρεις κόρες. Λοιπόν, οπότε η αστυνομία πήρε μια μαρτυρία από κάποιον ο οποίος είδε έναν ο οποίος ξεκουραζόταν κάτω από ένα δέντρο πλησίον της Λότ και κρατούσε έναν ούζι, και όταν τον πλησίασε, το ούζι ήταν το όπλο με το οποίο σκότωσε. Αυτός ήταν οδηγός λεωφορείου, φορτηγού. Και απομακρύθηκε, λέει, όταν πλησίασα, απομακρύθηκε, αλλά δεν εντοπίσε οποιαδήποτε άλλα στοιχεία. Τότε η αστυνομία αντιλήφθηκε ότι πρόκειται για το ίδιο πρόσωπο και ήταν κατά συρροή δολοφόνος. Και έδωσε κίνητρα, δηλαδή χρηματικών ποσών, προκειμένου να μαζέψει πληροφορίες, κάτι το οποίο αποδείχτηκε αποτελεσματικό. Και έτσι πάμε τον Νοέμβριο, 29 Νοεμβρίου, γίνεται η δολοφονία, αλλά η δολοφονία όταν έγινε την ημέρα, δεν τη συνέδεσαν οι Ισραηλινοί, οι οποίοι βεβαίως την υποβάθμισαν τις έρευνες, γιατί ήταν στις Παλαιστινιακές περιοχές. Απλώς αυτό το οποίο έκανα ήταν μια συνήθις πρακτική των Ισραηλινών αυτών, γιατί θεωρούσαν ότι ήταν προβλήματα μεταξύ Αράβων. Κάλεσαν 8, δεν συνέλαβαν, κάλεσαν 8 Παλαιστινίους, οι οποίοι ήταν από τον καταβλισμό Ασκάρ, τους ανέκριναν, αλλά δεν προέκυψε οτιδήποτε. Υπήρχε όμως μια μαρτυρία που επέμεναν ότι είδαν κάποιον ο οποίος φαινόταν από τον τύσιμο ότι ήταν Εβραίος και οδηγούσε ένα λεωφορείο με πινακίδες οι οποίες ήταν Ισραηλινές. Και είχαν και την προηγούμενη καταγγελία. Ναι, αλλά για το ίδιο άτομο. Δεν το συνέδεσαν εκεί πέρα. Οπότε. Εντάξει, είχε πολλούς με τη λεωφορεία με την ίδια. Μιλούμε το 79, οπότε. Ακριβώς. Και πόσα λεωφορεία και πόσα αυτοκίνητα κυκλοφορούσαν τότε. Κάνω αυτά τα ερωτήματα για να δείξω κατά πόσο σε κάποιο βαθμό έκλεισαν και τα μάτια οι αρχές τότε. Εντάξει. Τα αρχεία της αστυνομίας. Αν επιτρέπετε, κύριε Κόβο, εκείνο το οποίο πρέπει να πω είναι ότι το Πατριαρχείο οπωσδήποτε έκανε κάποιες ενέργειες προς τις Ισραηλινές αρχές και απέτησε την σύλληψη, την διελεύκανση αυτής της βδελιράς πράξεως και οπωσδήποτε τη σύλληψη του ή των ενόχων. Πανερώτα μου, δηλαδή αυτό που μου λέτε έρχεται εδώ που λέω και εγώ. Δεν είναι απλώς μια δολοφονία, ήταν ένα μαρτύριο, διότι ο άνθρωπος αυτός προέβη προφανώς από κάποιο θρησκευτικό φανατισμό προς το πρόσωπο του Αγίου Φιλουμένου, αυτού του κληρικού, ο οποίος ο Σάκης δέχεται εκεί διάφορες ομάδες ή επισκεπτών ή προσκυνητών, τους μιλούσε για τον Χριστό, τους μιλούσε για το φρέαρ του Ιακώβ και συνέδεε την Παλαιά με την Καινή Διαθήκη. Ακριβώς, Παναγιώτα μου, το ίδιο πράγμα λέμε. Δηλαδή, μια απλή δολοφονία πρέπει να την τρέξεις και είναι υπόχρεση οι αρχές να τη φτάσουν μέχρι άκρο για να βρουν τον δολοφόνο. Εδώ μιλούμε για τη δολοφονία ενός συμβόλου. Ήταν ένα σύμβολο. Δεν έπρεπε οι αρχές, γι' αυτό φαίνεται και όπως μας λέτε πολύ χαρακτηριστικά, αντέδρασαν το Πατριαρχείο. Γιατί έβλεπαν το Πατριαρχείο, εσείς θα μου το πείτε αυτόν ή όχι, έβλεπαν ότι οι αρχές δεν κινούνταν όπως έπρεπε να κινηθούν, να το πω έτσι απλά, προς, θέλετε, να εντοπίσουν τον δολοφόνο ή τους δολοφόνους. Γιατί μέχρι και τότε δεν ξέραν αν είναι ένας ή πολλοί. Κοιτάξτε, επειδή είναι πασίγνωστο ότι το Ισραήλ διαθέτει οπωσδήποτε ύψιστες μεθόδους για διελεύκανση διαφόρων γεγονότων, οπωσδήποτε ήλπιζε ότι η σύλληψή του θα ήταν θέμα
ημερών, χρόνων τέλος πάντων, για να καταλήξουμε βέβαιως ο δράστης συνελήφθη, αλλά δεν ξέρουμε περαιτέρω ποια ήταν η τύχη του και η καταδίκη του και πόσο διήρκησε. Κάτι το οποίο πρέπει να λάβει κάποιος υπόψη του είναι ότι για αυτές τις δολοφονίες οι οποίες έγιναν τον Μάρτιο και τον Απρίλιο τόσο εναντίον του Ισραηλινού Νταβίτ Κοκάν, καθώς επίσης και της αραβικής οικογένειας τη Λότ, η οποία ήταν μέσα στο Ισραήλ τότε, το Ισραήλ, όπως και σήμερα, το Ισραήλ θα ενεργήσει όπως έχεις αναφέρει ορθολογικά, ότι ήταν υποχρέωση. Όταν όμως γίνονται δολοφονίες σε περιοχές που μένουν Άραβες και είναι μεταξύ τους, τότε το ενδιαφέρον μειώνεται. Έτσι, αν και είναι πολίτες του και δεν μιλάμε για την οποιαδήποτε όμως τώρα δολοφονία. μιλούμε για κατεχόμενες περιοχές, οι οποίες μάλιστα και η πρόσβαση αλλά και η δυνατότητα έγκαιρης παρέμβασης ήταν πολύ μειωμένες, καθώς επίσης και το ενδιαφέρον μειωμένο. Αν δεν έκανε την επόμενη επίθεση μετά από 4 χρόνια, πολύ πιθανόν να μην τον είχαν συλλάβει. Η αστυνομία, εδώ είναι το πιο σημαντικό και απαντά στο ερώτημα, επέτρεψε για πρώτη φορά πριν από περίπου 10 χρόνια σε 2 Ισραηλινούς ερευνητές να δουν το αρχείο σχετικά με αυτές τις δολοφονίες και εξέδωσαν έναν άρθρο το επιστημονικό του 2017, τον Νταβίτ Γκούρεβιτς και τη Γίσκα Χαράνη. Λοιπόν, αυτοί είδαν το αρχείο, στο οποίο δείχνει τον τρόπο με τον οποίο ενήργησαν οι Ισραηλινοί, καθώς επίσης και τις πληροφορίες που κατέγραψαν. Πώς είναι το συμπέρασμα είναι το εξής. Όταν μόλις τον συνέλαβαν και τον πήραν για ανάκριση, παραδέχθηκε. Το πρώτο που παραδέχθηκε ήταν τη δολοφονία του Φιλουμένου. Γιατί η δεύτερη απόπειρα έγινε πάλι στον ίδιο χώρο. 4 χρόνια μετά. Στον Πυρ Ιακούβ, στο φρέαρ του Ιακώβ. Λοιπόν, και στη συνέχεια ανακρινόμενος παραδέχτηκε και τις υπόλοιπες δολοφονίες. Αυτός τι ήταν? Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος υπηρέτησε στο στρατό, συμμετείχε στον πόλεμο του Ιομ Κιπούρ το 1973 και αμέσως μετά τον πόλεμο επέδειξε στοιχεία διαταραχής. Με αποτέλεσμα αρχίζει τότε, δεκαετία του 70, μέσα στη δεκαετία του 70, δεν ήταν θρησκευόμενος. Στράφηκε απότομα στη θρησκεία και έγινε πολύ φανατικός. Από τις εφημερίδες της Ισραηλινές εκείνης της εποχής, τα λίγα που κατέγραψαν από μαρτυρίες των γειτόνων του, διότι ήταν από τους πρώτους κατά συρροή δολοφόνους στην ιστορία του κράτους του Ισραήλ, έλεγαν ότι όταν στράφηκε έντονα προς τη θρησκεία, σηκωνόταν τα βράδια και έβγαινε έξω και έκλαιγε και οδύρετο για την καταστροφή του ναού του Σολομώντα. Έτσι. Και άρχισαν να αντιλαμβάνονται ότι η προσωπικότητα του διαταρασσόταν. Εδώ τι έχουμε? Αποφάσισαν ότι έπρεπε να τον δικάσουν και η δίκη για τον Φιλούμενο έπρεπε να γίνει στη Ναζαρέτ. Πριν πάμε εκεί. Εκεί όμως τελικά κατέληξαν και δεν προχώρησαν σε δίκη γιατί θεωρήθηκε διαταραγμένος. Η δίκη θα γινόταν αρχές του 1984. Από τότε χάνονται τα ίχνη του και δεν γνωρίζουμε σήμερα αν είναι σε ψυχιατρίο, γιατί υπάρχει αυστηρή νομοθεσία στο Ισραήλ για το ιατρικό απόρριτο που σε τέτοιες περιπτώσεις όπως και σε άλλες περιπτώσεις τους βάζουν σε ψυχιατρίο, αλλά μετά από κάποια χρόνια μπορεί να απελευθερωθούν. Και μάλιστα υπάρχουν Ισραηλοί που αντιδρούν ότι κάποιοι απελευθερώνονται, αλλά επειδή υπάρχει το απόρριτο και είναι αυστηρή νομοθεσία, μπορεί και να είναι... Μπορεί να είναι ο άνθρωπος του διπλανού σπιτιού. Ακριβώς. Το είχα διαβάσει εγώ αυτό στις Ισραηλινές. Χριστό, πριν πάμε όμως, κάναμε ένα τεράστιο βήμα και θέλω έτσι να πάμε λίγο πίσω. Τις πρώτες μέρες της δολοφονίας, είπε μας ο Πανερώτατος ότι από την πρώτη στιγμή το Πατριαρχείο ζήτησε, απέτησε από τις αρχές να εντοπίσουν. Κύπρος και Ελλάδα συμμετείχαν σε αυτήν την προσπάθεια του Πατριαρχείου να πιέσουν τις αρχές του Ισραήλ για να εντοπίσουν τον δολοφόνο?
Κοιτάξτε, οπωσδήποτε στα Ιεροσόλυμα υπήρχε εκείνη την περίοδο το Γενικό Προξενείο της Ελλάδος, και το οποίο είναι εντεταλμένο να παρακολουθεί και να συμπαρίσταται στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Οπότε η δυσανασχέτιση του Πατριαρχείου για την μη άμεση σύλληψη του δράστου οπωσδήποτε ανακοινώθηκε. Το Πατριαρχείο είχε τις δικές του πληροφορίες για το θέμα? Συγκεκριμένα όχι, δεν είχε κάποια πληροφορία ποιος ήταν ο δράστης, αλλά είχαν πει ότι την ίδια ημέρα, λίγο νωρίτερα πρώτης τελέσεως του Εσπερινού από τον Άγιο Φιλούμενο, είχε επισκεφτεί το μοναστήρι μια ομάδα προσκυνητών από την Ιταλία. Και ενδέχεται μαζί με αυτή την ομάδα να μπήκε και ο συγκεκριμένος και να κρύφτηκε στο μοναστήρι μέχρι ότου να φύγουν οι προσκυνητές και να βρει τον Άγιο μόνο του. Να σας ρωτήσω κάτι προσωπικό. Και κάτι άλλο που είπα προηγουμένως, ότι του κόψε τα δάχτυλα. Η πραγματικότητα είναι ότι πρώτα προηγήθηκε το χτύπημα με τον Μπέλεκη, και προφανώς ανθρωπίνος αντιστεκόμενος ο Άγιος Φιλούμενος έβαλε τα χέρια του να προφυλάξει το πρόσωπό του. Και οπωσδήποτε αυτός ήταν ο λόγος που κόπηκαν... Ο ίδιος στην κατάθεση του υποστηρίζει το αντίθετο. Και μετά οπωσδήποτε έξε την χειροβοβίδα, διότι αντιλαμβάνεστε ότι ο ίδιος βγήκε προς τα έξω την ώρα που έριξε την χειροβοβίδα. Παναγιώτη, εσείς πότε ενημερωθήκατε και πώς για την δολοφονία του? Κοιτάξτε, εγώ ήμουν εκείνη την περίοδο στο εξωτερικό, σπούδαζα, και τις πληροφορίες όλες αυτές έχω συλλέξει στο επόμενο διάστημα, διότι ανέλαβα την αρχιγραμματεία του Πατριαρχείου το 1981 και μελέτησα το υλικό το οποίο είχαμε στη διάθεσή μας. Στο δωρεά προσθέσω ότι έκανε μια ερώτηση για την Κύπρο και την Ελλάδα. Η Κύπρος και η Ελλάδα τότε δεν αναγνώριζαν de jure το Ισραήλ. Η Ελλάδα ήταν η τελευταία χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αναγνώρισε το Ισραήλ το 1991, και η τελευταία χώρα της Ευρώπης που αναγνώρισε το Ισραήλ ήταν η Κύπρος το 1993. Οπότε ήταν περιορισμένη η διπλωματική παρουσία. Η αντίδραση ήταν η Ελλάδα είχε προξενείο στα Ιεροσόλυμα, που το προξενείο υπήρχε από πριν από το 1967, και μιλούμε για μια περίοδο έντονων πολιτικο-διπλωματικών ζημώσεων, γιατί το Ισραήλ το 1978 ανακήρυξε την Ιερουσαλήμ αιώνια πρωτεύουσα του κράτους του Ισραήλ, και ενώ όλοι αναγνώριζαν ως πρωτεύουσα του Ισραήλ το Τελ Αβίβ, εξού είναι εκεί οι πρεσβείες, πλήστες μέχρι σήμερα. Ναι, δεν υπήρχε μόνο το ελληνικό, αλλά υπήρχαν και προξενία των άλλων ευρωπαϊκών χωρών και της Αγγλίας και της Γαλλίας. Αυτά ήταν από πριν από το 1967 και παρέμειναν. Όμως υπήρξε διάβημα από πλευράς Κυπριακής Δημοκρατίας στην διπλωματική αντιπροσωπεία του Ισραήλ στην Κύπρο, αλλά γύρω στην Ελλάδα υπήρξε μεγάλη αντίδραση στον τύπο. Ο τύπος ο οποίος θεώρησε αυτήν την μη σύλληψη ή την μακρά διάρκεια μη συλλήψεως υπόπτου ή ενόχου ως σχέδιο συνωμοσίας εναντίον των Εβραίων εναντίον των Χριστιανών. Και εκεί άρχισαν να υπεραπλουστεύονται τα πράγματα και να δίνονται άλλες διαστάσεις. Το θέμα είναι ότι με την αποδέσμευση των αρχείων της αστυνομίας που δόθηκαν ειδικά για αυτόν τον σκοπό, αποδεικνύεται ότι υπήρχε μια περιραίουσα ατμόσφαιρα η οποία δημιουργείται από επισκέπτες Εβραίους στην περιοχή, θρησκευομένους, για να δουν το φρέαρ του Ιακώβ, το οποίο συνέδεα με την Παλαιά Διαθήκη για τα γεγονότα τα οποία έχουμε αναφέρει, οι οποίοι ενοχλούνται με την παρουσία των Ορθοδόξων Χριστιανών, γινόντουσαν φραστικά επεισόδια, και στη συνέχεια αν έχουμε αυτό το γεγονός. Με τα στοιχεία τα οποία παρέθεσε η αστυνομία, ο Άσερ Ράμπι ενήργησε μόνος, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει σήμερα... Ενήργησε μόνο ή απλώς ήθελε για να καθησυχάσει τα πράγματα να πει ότι λειτουργήσε από μόνο? Όχι, ήταν διαταραγμένος. Έγιναν και άλλες δολοφονίες χριστιανών τα επόμενα χρόνια. Μπορούμε να αναφερθούμε μοναχών. δύο
δύο γυναικών, ο Σεβασμιότατος. Κοιτάξτε, στον ίδιο χώρο, πέραν αυτών των σοβαρών συμβάντων, πρώτα απ' όλα του μαρτύριου του Αγίου Φιλουμμένου, υπήρξε και ένα άλλο περιστατικό που κατά την απουσία εκεί του ηγουμένου υπήρχε μια μοναχή η οποία εξυπηρετούσε την μονή και η οποία δέχθηκε επίθεση πάλι με χειροβομβίδα, η οποία συνοσηλεύθηκε για αρκετό χρονικό διάστημα στο προκειμένου να θεραπευτεί το 1985 με 86. Μετά τη σύλληψή του. Όμως υπήρχε ένα άλλο γεγονός, το οποίο αναφέρομαι, ένα ακροθυγός, είναι η δολοφονία των δύο κατασάρκα αδελφών στο ρωσικό μοναστήρι της Ορεινής. Είναι ρωσικό ορθόδοξο μοναστήρι στην Ορεινή. Ein Kerem λέγεται η περιοχή. Σκοτώθηκαν, ήταν δύο μοναχές που ήταν από τη δεκαετία του 60 από τη Ρωσία και ανήκαν στην Πατριαρχείο της Μόσχας, το μοναστήρι εκεί πέρα. Δολοφονήθηκαν από κάποιον. Η μία λεγόταν Βέρα και Βερόνικα Βασιλένκο, ήταν από το Σμολένσκ της Ρωσίας και πέθανε ο άντρας, ο πατέρας, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και αφιερωθήκαν στο μοναστήρι. Όμως εκεί πέρα πέρασε καιρός και δεν συνελήφθη κανένα. Εκεί η περιοχή Κέρεμ κατοικούν Εβραίοι. Πολλοί. Καθαρά Εβραίοι. Και υπάρχουν και εκκλησίες των Φραγκισκιανών. Και δική μας Ορθόδοξη εκκλησία εκεί. Όμως η σύλληψη έγινε μετά από 3 μήνες. Συνελήφθη ένας Αμερικανοινδιάνος, που Αλοίσιος Γκάρρο το όνομα, που πάλι όταν συναμβάνονταν αυτοί εξεδίδεται το ένα δικαστικό διάταγμα σύμφωνα με το οποίο απαγορεύεται η οποιαδήποτε δημοσιοποίηση στοιχείων γύρω από αυτόν το ζήτημα. Και έτσι δεν υπάρχουν. Δημιουργά υποψίες. Το βρίσκουμε συνεχώς μπροστά μας. Είναι, αν θέλετε, μια φράση ή μια ενέργεια που τους βόλευε. Το θέμα της ψυχολογίας. Αυτόν τον ρίχνουμε όλοι οι ψυχολογικά θέματα και τελείωσε. Ναι, το έριξαν και αυτόν, τον έκριναν διαταραγμένο, διότι υποστήριξαν ότι αυτός κατέληξε στο Ισραήλ για να υποστηρίξω τους Εβραίους, διότι ό,τι έπαθαν οι Ινδιάνοι από τους Λευκούς είναι αυτά που έπαθαν οι Εβραίοι από τους Ναζί. Και θεωρούσαν τον αγώνα κοινό. Νομίζω αυτόν, και σε αυτόν δεν έγινε δίκη και τον απέλασαν, τον έστειλαν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Υπήρξαν και ένα μεγάλο επεισόδιο, απλώς το αναφέρω, το θυμάται πολύ έντονα ο Σεβασμιότατος, διότι ήταν αρχηγραμματέας τότε στο Πατριαρχείο, το 1994 στη Χευρώνα, όταν ένας έπικος ιατρός Αμερικανοεβραίος, ο Μπαρούχ Κόλσταϊν, έπιασε ένα μοκ και σκότωσε 28 Παλαιστινίους. Γιατί εκεί έχουν οι μουσουλμάνοι λατρευτικό χώρο, θεωρούν ότι είναι ο τάφος του Αβραάμ, ενώ οι Εβραίοι θεωρούν η τάφη των Πατριαρχών και βεβηλώνονται από τους, αλλά εκεί μιλούμε για επίκους. Ο οποίος μάλιστα αυτός δεν συνελήφθη γιατί σκοτώθηκε από Ισραηλινούς φρουρούς που πήγαν να τον αφοπλίσουν. Πάμε. Η κηδεία πού έγινε? Η κηδεία γίνεται στο Πατριαρχείο, στο κεντρικό μοναστήρι του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, στον οποίο διαβιούμε όλοι οι κληρικοί και μοναχοί, και ετάφη στο κημητήριο της Ιών, εκεί που υπάρχει ένα τμήμα μέσα στο κημητήριο εκεί για τους πατέρες της αδελφότητος. Συνήθως όταν γίνεται μια δολοφονία, όταν κάνουμε κάποιον δικό μας ανθρώπου με τον τρόπο που έφυγε ο Άγιος, οι γύρω του, πολύ περισσότερο στενοί, όχι οι συνεργάτες του, οι άνθρωποι που ήταν γύρω από τον Άγιο, δεν αντέδρασαν. Ποια ήταν καλύτερα η αντίδρασή τους? Πρώτα απ' όλα, για έναν μοναχό, η οικογένειά του είναι οι υπόλοιποι αδελφοί. Σωστό. Και πώς αντέδρασαν? Αντέδρασαν με τον τρόπο που μπορούσαν. Πρώτα απ' όλα εκφράζοντας την αγανάκτηση, δεχόμενοι όμως παράλληλα την πράξη αυτή, ότι ήταν θέλημα Θεού. Μαρτυρίου σε έναν άνθρωπο ο οποίος εξέφραζε κατά καιρούς
τις ανησυχίες του, τους φόβους του ότι ενδέχεται να δεχθεί κάποια επίθεση, διότι πέρα από τις φραστικές αυτές απειλές που ενδέχεται, οπωσδήποτε η περιραίουσα ατμόσφαιρα ήταν τόσο ρευστή στις σχέσεις Ισραηλινών και Παλαιστινίων, που οπωσδήποτε από κάπου θα ανέμενε κανείς μία επίθεση στο μοναστήρι. Εντάξει, δεν προσπαθούσαν να τον προστατεύσουν, δεν ζητήσαν βοήθεια από τις αρχές να τον προστατεύσει, να πάρει μέτρα προστασίας του. Ξέρετε, ο κάθε αγιοταφήτης οπουδήποτε βρίσκεται, υπάρχουν μοναστήρια απομονωμένα, υπάρχουν όπου βρίσκεται ένας ή δύο, ένας μοναχός. Πρέπει να πάει κάποιος εκεί για να καταλάβει την κατάσταση. Οπωσδήποτε, γι' αυτό λέμε ότι η αγιοταφητική αδελφότης διέπεται από αυτή τη θυσιαστική υπηρεσία διακονία προς Αγίους Τόπους. Είναι, λεγόμαστε φύλακες του Αγίου Τάφου αλλά και των Παναγίων Προσκυνημάτων. Οπωσδήποτε στην κυριολεξία φύλακες, δηλαδή έχουμε την απόλυτη ευθύνη του προσκυνήματος. Οπότε κανείς προασπίζει και με αυτή την ίδια του τη ζωή τα δικαιώματα και εκτιμένα δικαιώματα της αδελφότητας και του Πατριαρχείου Ιερουσαλήμων στην Αγία Γη. Είναι οι λεγόμενοι ακρίτες, είναι οι φρουροί, είναι μεν πνευματικοί καθοδηγητές, αλλά και παράλληλα στην κυριολεξία φύλακες των Αγίων Τόπων. Στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, αλλά ακόμα και στο Πατριαρχείο Αντιοχίας, αν πάει κανείς στη μονή της Αγίας Εκατερίνης στο Σινά, η οποία ήταν μέχρι το 78-79 κάτω από την κατοχή του Ισραήλ, έχουν δύο σοβαρά προβλήματα. Το πρώτο είναι το πολιτικό, διότι βρίσκονται εκεί σε μια πνευματική αποστολή οι ιεράρχες, οι μοναχοί, αλλά πρέπει να συμβιβάσουν μεταξύ της πολιτικής πραγματικότητας που είναι το Ισραήλ και η κατοχή, και από την άλλη πλευρά το πίμνιο, που οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί είναι Άραβες, είναι Παλαιστίνοι. Επίσης, για να εκλεγεί πατριάρχης των Ιεροσολύμων είναι μια διαδικασία πολύπλοκη που πρέπει να περάσει και από την έγκριση της Ιορδανίας και από την έγκριση του Ισραήλ. Είναι σε εξαιρετικά δύσκολη θέση. Όμως παρά αυτά, και πρέπει να το αναφέρουμε αυτό, αμέσως μετά, λίγες μέρες μετά το δολοφονία και το μαρτύριο του Αγίου Φιλομένου, υπήρξε μια αντιπροσωπεία του Πατριαρχείου, η οποία πήγε σε μια εκδήλωση στο Προεδρικό Μέγαρο. Τότε ο πρόεδρος ήταν ο Ιτσχάκ Ναβών. Και υπάρχει ομιλία, την οποία έχω εδώ. Αυτή η ομιλία δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Νέας Ιών το 1980. Μιλούμε, η συνάντηση γίνεται τον Δεκέμβριο, που εκεί τίθεται με πολύ έντονο και επιτακτικό τρόπο από τους δύο Μητροπολίτες Κυριακουπόλεως και Κεσσαρίας. Την ομιλία την έκανε ο Βασίλειος, έτσι, Κεσσαρίας, που απαιτεί από το Ισραήλ ότι θα πρέπει να ξεκαθαρίσει αυτό το θέμα της δολοφονίας. Είναι μια εκδήλωση την οποία διοργανώνει ο εκάστοτε πρόεδρος του Ισραήλ προς τιμήν των χριστιανικών κοινοτήτων που είναι πάρα πολλές στο Ισραήλ, και κάνει τη δεξίωση για το νέο έτος. Οπότε εκεί δίνει την ευκαιρία στον Ορθόδοξο Πατριάρχη εκ μέρους όλων των χριστιανικών κοινοτήτων να αντιφωνεί στην προσφώνηση του Προέδρου. Την ευχετήρια βεβαίως προσφώνηση. Οι Ισραηλοί βεβαίως θεώρησαν ότι δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή για να προβληθεί και αυτό το γεγονός, και αυτό είναι ένα μέρος της απαντήσεως πώς αντέδρασε η αγιοταφική αδελφότης. Εκεί δεν έχουμε άλλο τρόπο παρά να εκφράζουμε τη διαμαρτυρία μας, και είναι βεβαίως πολύ ενδιαφέρον το ότι εκ μέρους του Πατριάρχου ο Μητροπολίτης Κεσσαρίας Βασίλειος μίλησε και απίτησε τη διαλεύκανση της υποθέσεως αυτής. Ήταν ο Πατριάρχης για την ιστορία, ήταν ο Βενέδικτος, και λίγους μήνες, ένα χρόνο μετά, το 1980 πέθανε και το διαδέχτηκε ο Διόδωρος. Σε μεγάλη ηλικία. Μας έχουν απομένει κάτι λιγότερο από 2 λεπτά. Και θέλω να αναφερθούμε και σε αυτό, έτσι, μέσα στα 2 λεπτά που μας απομένουν. Πότε έγινε η αγιοκατάταξη του Φιλουμένου? Το 2009. Κατόπιν αποφάσεως της Αγίας Κεράς Συνόδου του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, η οποία και είναι η άμεση εκκλησιαστική αρχή, η οποία είχε την ευθύνη της αγιοκατατάξεως του Αγίου Φιλουμένου.
εφόσον όλα τα κριτήρια αυτά συνέτειναν στο να αγιοκαταταγεί ο Άγιος Φιλούμενος. Η αγιότηση του βίου του, η συνείδηση της Εκκλησίας και οπωσδήποτε το μαρτυριό του. Θα επιστρέψει την ενάρτη ζωή του. Δύο σημεία πολύ σύντομα. Το πρώτο είναι ο Ασχεράπη, για το οποίο ξεκαθαρίζει και μέσα από την έρευνα της αστυνομίας δεν είχε διασύνδεση με καμία οργάνωση. Γι' αυτό και διέφευγε τη σύλληψη. Ενήργησε μόνος του. Όμως το Ισραήλ δέχτηκε κριτική για αυτές τις περιοδικές ή κατά καιρούς δολοφονίες, διότι έβγαινε προς τα έξω μια εικόνα ότι δεν προστατεύονται οι χριστιανοί, δεν προστατεύονται οι μουσουλμάνοι. Τα μάτια. Ναι, που στην πραγματικότητα δεν έκλεινε τα μάτια, απλώς ήταν... Επειδή ξέρουμε πώς λειτουργά το Ισραήλ και αρχές του Ισραήλ τόσα χρόνια, είναι γι' αυτό που ο κόσμος, συνήθως από αυτό που έχεις πει εσύ, ότι θα μπορούσαν κάποιες δολοφονίες να σε ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς. Απλώς υπήρχε έδαφος λόγω της μακράς διάρκειας μη συλληψιός, ήταν έδαφος για να δημιουργηθεί και θεωρία της συνωμοσίας. Όμως αυτός ενήργησε μόνος του και το τελευταίο πρέπει να πω είναι το Πατριαρχείο Ιεροσολύμου, για να καταλάβει κανείς κατά από ποιες συνθήκες πέραν των δύσκολων, εξαιρετικά δύσκολων πολιτικών συνθήκων, είναι και η πραγματικότητα εκεί πέρα. Δηλαδή, αν πάει κανείς, είχε μια συνταρακτική εμπειρία όταν είχα πάει στο ημονή του Αγίου Γεωργίου του Χοτσεβά, που σταμάτησε το ταξί και περπατούσαμε σε ένα φαράγγι για να αντικρίσουμε μια τεράστια ελληνική σημαία και βρήκαμε δύο μοναχούς εκεί πέρα και αντιλαμβάνεσαι ότι βρίσκονται εκεί, αλλά δεν προστατεύονται. Δηλαδή, μπορεί να πάει οποιοδήποτε να τους απειλήσει και να πει ότι θέλω λεφτά, που γίνονται αυτά τα πράγματα για αυτά τα επεισόδια. Αλλά όχι από Εβραίους, από Άραβες. Είναι εξαιρετικά δύσκολες οι συνθήκες. Είναι έναν πατριαρχείο. Λέγεται ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο είναι εν εχμαλωσία στην Κωνσταντινούπολη, αλλά μπορεί κανείς να το πει τηρουμένων των αναλογιών και για το παλέφατο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμου. Θα ήθελα να εστιάσω ιδιαίτερα στο μαρτύριο του Αγίου Φιλουμένου, για το οποίο και σεμνύεται η Εκκλησία μας, η Εκκλησία των Ιεροσολύμων, και το οποίο μαρτύριο είναι μία σειρά στις μαρτυρικές μορφές που έχουν ποτίσει με το αίμα τους το δέντρο της Εκκλησίας, της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Και δεύτερον, να τονίσω την αυτοθυσία των μελών της Αγιοταφητικής Αδελφότητος, οι οποίοι εγκαταλείπουν την πατρίδα τους προκειμένου να ενταχθούν σε αυτήν την αδελφότητα, η οποία σκοπό έχει την διαιώνιση των Αγίων Τόπων σε χέρια ορθόδοξα και μάλιστα ελληνικά. Και εδώ θα ήθελα να κάνω μια έκκληση. Παρακαλώ. Να βρεθούν άτομα τα οποία να έχουν τον θρησκευτικό παλμό, τον ενθουσιασμό, αλλά και την παρησία, ακόμη και τη διάθεση να αυτοθυσιαστούν προκειμένου να υπηρετήσουν τα Πανάγια προσκυνήματα και να κρατούν ψηλά τη σημαία των Ορθοδόξων και Ελληνοχριστιανικών ιδεωδών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και έτσι, πριν κλείσουμε, και θέλω να αναφέρω αυτόν και στους τηλεθεατές, ότι είναι αυτή η εκπομπή που εδώ και κάποια χρόνια την κάνουμε και είναι πάντα και στενός μου συνεργάτης ο Χρήστος και το θέρμο ευχαριστώ πάρα πολύ. Αρκετά από τα θέματα, ίσως τα περισσότερα, είναι προτάσεις και εισηγήσεις του Χρήστου και ρίχνουμε αυτό, για ακριβώς και αυτό έγινε και αυτή η εκπομπή, να ρίχνουμε, αν θέλετε, φως ή να βοηθούμε τον κόσμο, τους τηλεθεατές και γενικότερα όλον τον κόσμο, να μάθει πτυχές αυτής της ιστορίας αυτού του τόπου, γιατί είναι μέρος της ιστορίας αυτού του τόπου που δεν το γνωρίζει, ή, να το πω καλύτερα, το γνωρίζουν ελάχιστοι. Δηλαδή, συγκεκριμένο που μιλάμε σήμερα, δεν ξέρω πώς το γνωρίζω. Εγώ δεν το γνώριζα. Το γνώρισα μετά που όταν ξεκινήσαμε και το συζητήσαμε και το έψαξα και το διάβασα στο βαθμό που μπορούσα να διαβάσω. Και είναι ακριβώς, αν θέλετε, και αυτός ο ρόλος αυτής της εκπομπής, έτσι να ρίχνουμε φως και να φέρνουμε στη δημοσιότητα. Αυτό είναι ο τελευταίος Κύπριος Άγιος. Τελευταίος. Ναι. Πολύ καλό στοιχείο αυτού που μας είπες, Χρήστος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάρτυρας. Το εγώ σας ευχαριστώ θερμά και τους δύο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής. Να είστε καλά. Καλό βράδυ να έχετε και καλό ξημέρωμα. Γεια σας.